Ο Κάλβο κερδίζει μέτρα, έχει φτάσει έξω από τη μεγάλη περιοχή. Συγκλίνει, σταματάει, τριπλάρει για τον Μεντίνα αυτή. Έχει χώρο, θα κάνει το σουτ. Απίστευτο γκολ! Απίστευτο γκολ! Απίστευτη γκολάρα από το Μεντίνα αυτή. 5 μέτρα έξω από τη μεγάλη περιοχή. Ο Χριστός και η Παναγία. Τι γκολ έβαλε ο άνθρωπος. Πω. Πραγματική φωτοβολίδα. Θεέ μου, τι γκολ. Ο Μεντίνα αυτή σταμάτησε, είχε χώρο, έβαλε την μπάλα μπροστά και κατακεράβλωσε τον Βιέρα, ο οποίος έκανε ό,τι μπορούσε, αλλά η μπάλα πήγε εκεί όπου οι αράχνες συναντιούνται για να περάσουν ιδιαίτερες στιγμές. Έσκασε. Ο Άρης είναι μια ομάδα που όταν έχει γραμμάτια ανοιχτά. Γκολ είναι, γκολ βέβαια. Γκολ για τον Κάμπορα. Ευτυχώς, Παναγίτσα μου καλή, δεν δόθηκε το πέναλτι. Πήγε να το δώσει ο Σταθόπουλος, αλλά άφησε το πλεονέκτημα και ο Κάμπορα τελείωσε τη φάση κάνοντας το 2-0. Θα μας χαλούσε και τα γενέθλια. Τζάμπα η τούρτα θα πήγαινε. Άρης ΑΕΛ 2-0, με τον Κάμπορα να εκμεταλλεύεται το τραγικό λάθος της άμυνας εκεί του Μελίσση με τον Νταμπίζα.